Συντάκι να καθίσει μέρες εδώ. Το άστρο δεν είναι κάτω. Έλα. Ναι. Η Αναστασία εδώ είναι. Εδώ. Υπογράψει εδώ πέρα σωστό. Φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να κάνουμε τα αποκαλυπτήρια των δύο ηρώων του Παλαιοπύργου που μετά από 185 χρόνια. Παρακαλώ τον Δήμαρχο, τον κύριο Καβουρίνο, παρακαλώ τον Θανάση τον Ψιάνη, τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου, τον Παναγιώτη τον Δραβίλα, τον δωρητή, που διέθεσε τα χρήματα για να γίνουν αυτές οι προτομές να προβούν στα αποκαλυπτήρια. Παρακαλώ. Είστε από πίσω. Όχι και τις δύο συγχρόνως, παιδιά. Και τις δύο συγχρόνως. Όχι και τις δύο συγχρόνως. Εσύ αυτή. Ότι, στην κοπέλα του. Ακολουθεί επιμνημόσυνη δέηση. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων και τα ψυχάς των δούλων σου σώτεραν απαυσών. Φυλάτου να φτάσεις εις την μακαρίαν ζωήν, την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τα ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών, ο κατά βάσης άδει, και τα σωδυναμίσας των πεπαιδημένων, αυτός και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσος. Και νίκαια οίκια εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Η μόνη αγνή και αχάντος Παρθένος,
η Θεόν αφρασκήσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεό σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Και του δεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως πάντων των υπέρ της πίστεως πατρίδος αγωνισαμένων και ευκλαιώς πεσόντων και των δούλων του Θεού Βασιλείου και Αντωνίου και υπέρ το συγχωρηθήνε αυτών παν πλημέλημα εκουσιόντε και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών, εν θα ειδεί και οι αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών και άφεσιν αυτών αμαρτιών παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα, του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάση σαρκώσεων των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωή το κόσμο σου δωρησάμενους, αυτός Κύριε ανάπαυσον και συγχώρησον τας ψυχάς των προαναπαυσαμένων δούλων σου και τάξον αυτά σε τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα πέδρα, πάσα οδύνη, λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα το παραυτόν πραχθέν εν λόγω ή έργο, ή εν διανία ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι ουκιάστην άνθρωπος ο ζήσεται επί της γης και ουχαμαρτήσει. Σίγαρ μόνος εκτός της αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίου δεηθόμεν. Ελέησον. Ότι σύ η Ανάσταση, η ζωή και η μακαρή ανάπαυση των ψυχών των κοιμηθέντων δούλων σου, Βασιλείου και Αντωνίου Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την νυν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, σερβίσιμον δόξα σε και νεκρών και ζώντων, την εξουσίαν έχουν, τους αθάνατος βασιλεύς και Αναστάς εκ του τάφου τριήμερος, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τις πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, του Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, των Αγίων Ενδόξεων Προπατώρων Αβραάμ, Συμβουλίου του Δημοτικού Διαμερίσματος Παλαιοπύργου Αθανάσιου Σάνιου. Από τον δωρητή Παναγιώτη Δραβίλα και τον υποφαινόμενο πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Παλαιοπεριωτών Αττικής. Ενός λεπτού σιγή στη μνήμη των δύο ηρώων, ο καπετάν Αντώνης Δραβίλας υπήρξε ο οπλαρχικός του 1821 από το χωριό μας, που τότε ονομάζονταν Ποδιά και σήμερα έχει μετονομαστεί στο όνομα Παλαιόπυργος. Διατηρούσε ο καπετάν Αντώνης Δραβίλας δικό του μικρό απόσπασμα από πονταΐτες αγωνιστές με δικά του έξοδα και με άλλους από τα παραπλήσια χωριά. Ο καπετάν Αντώνης Δραβίλας ήταν ένας προεστός
του χωριού μας στην εποχή της τουρκοκρατίας. Οι προεστοί στην εποχή της τουρκοκρατίας είχαν πολλά διοικητικά καθήκοντα, έλυναν τις διαφορές μεταξύ των συγχωριανών του και ήταν υπόλογος απέναντι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Παράλληλα όμως όλοι αυτοί οι προεστοί λίγο πολύ άρχισαν να οργανώνουν και τον κλέφτικο αγώνα και συνέχεια τον επαναστατικό αγώνα. Ένας από αυτούς λοιπόν ήταν και ο καπετάν Αντώνης Δραβίλας. Ήταν από τους πρώτους που μετήχε στο στρατόπεδο που δημιουργήθηκε το 1821 στο Λεβίδι και έγινε και εκεί και η περίφημη μάχη, η πρώτη νικηφόρα μάχη του Λεβιδίου. Ο καπετάν Αντώνης Δραβίλας τον βλέπουμε από εκεί και μετά να είναι σε πολλές μάχες, όπως παραδείγματος χάρη στη μάχη της Γράνας, του Βαλτετσίου, των Βερβαίνων, των Δολιανών, στην πολιορκία της Τρίπολης, κάτω από τις διαταγές του Κολοκοτρώνη που τον ακολουθούσε παντού, του Νικηδερά, του Κλαπούτα και άλλων ηρωικών καπεταναίων του 21. Όταν αποκαταστάθηκε το κράτος, τον βλέπουμε να υπογράφει σε πολλά πιστοποιητικά τα οποία χρησιμοποίησαν τότε οι αγωνιστές από το χωριό μας για να αναγνωριστούν οι εκδουλεύσεις τους. Τον βλέπουμε λοιπόν μαζί με τον Νικητερά, τον Πλαπούτα, τον Κολοκοτρώνη, τον Δελιγιάννη, τον Χατζηδίζο και άλλους οπλαρχηγούς εδώ της περιοχής να υπογράφουν αυτά τα διάφορα πιστοποιητικά τα οποία βρίσκονται κατατεθειμένα στην Εθνική Βιβλιοθήκη. Είχε μοιηθεί στη φιλική εταιρεία μαζί με τον άλλο συμπολίτη μας, τον Κατριμουστάκη, και ήταν γνωστά σε αυτόν τα μυστικά της φιλικής εταιρείας και γνώριζε εκ των προτέρων ότι κάποια στιγμή μέσα το Μάρτιο του 1821 θα ξεσπούσε η Επανάσταση. Ο καπετάν Αντώνης Δραβίλας υπήρξε ένας αγνός αγωνιστής, δεν επεδίωξε να αποκτήσει ωφέλεια από τη συμμετοχή του στην Επανάσταση. Η πατρίδα αναγνώρισε τις εκδουλεύσεις του, του έδωσε, τον τίμησε με αξιώματα και παράσημα. Υπάρχουν πάρα πολλά έγγραφα στα αρχεία της Βουλής που αναφέρουν τον Αντώνη Δραβίλα και τους βαθμούς τους στρατιωτικούς που είχε πάρει καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας του. Αυτός του παραχώρησε γεωργική έκταση για να καλλιεργεί και να ζει από αυτήν. Αυτός δεν τη δέχτηκε και έμεινε μέχρι τέλους ένας τίμιος και αγνός αγωνιστής του 1821. Ο άλλος αγωνιστής από το χωριό μας είναι ο Βασίλης Κατριμουστάκης ή Κατρής. Αυτός είχε ένα μεγάλο μουστάκι παχύ μαύρο και γι' αυτό λεγόταν και Κατριμουστάκης. Αυτές οι δύο λέξεις συμβολίζουν το μαύρο μουστάκι του. Σε ηλικία 15 ετών έβοσκε τα προβατά του εδώ σε αυτό το βουνό απέναντί μας στην Αρμενιά και ένας πρωτοπαλίκαρο του Αγά εδώ θέλησε να του πάρει ένα πρόβατο. Αντιστάθηκε ο Κατριμουστάκης και τον μαχαίρωσε και από τότε σε ηλικία 15 ετών έφυγε και περιπλανήθηκε σε όλα τα μέρη της Γορτινίας μέχρι που συνάντησε το Στριφτόμπολα. Πολέμησε λοιπόν στην εποχή του καταρτεγμού της Κλεφτουριάς μαζί με τον Ζαχαριά και έλαβε μέρος στη μάχη της λίμνη της Τάκας έξω από την Τρίπολη. Όταν έγινε ο κατατρεγμός της Κλεφτουριάς το 1805-1806, φεύγει από τα μέρη που ήταν μαζί με τους Κολοκοτρωναίους και τον Ζαχαριά και έρχεται εδώ στα βουνά τα δικά μας. Είχε μαζί του ένα φίλο του από του Δάρα που λεγόταν Δελιγιάννης Δημήτριος και έφυγε και αυτός για τα δικά του τα χωριά και ξανασμίξανε στη μάχη του Λεβιδίου. Πέρασαν κάμποσα χρόνια, ώσπου το 1821 ο Στριφτόμπολας του στέλνει ένα γράμμα και του λέει μάζεψε όσους μπορείς από το χωριό σου και έλα το γρηγορότερο στην Κερπινή. Πήρε λοιπόν από το χωριό μας πολλούς συμπατριώτες του, όπως τα ξαδέρφια Σταμάτη και Λαμπρούλια Δραβίλα, τα αδέλφια Γιωργάκη και Κωστάκη Σιόλα και μαζί με άλλους 15 Μπονταΐτες έφτασε στην Κερπινή. Έλαβε μέρος στην πρώτη χωσιά που έγινε εναντίον των Τούρκων στη Χελωνοσπηλιά, αλλά τη φήμη του όμως την απέκτησε ο Κατριμουστάκης από τη συμμετοχή του στη μάχη του Λεβιδίου. Όπως λίγο πολύ όλοι ξέρουμε, στη μάχη του Λεβιδίου, η μάχη του Λεβιδίου ήταν η πρώτη νικηφόρα μάχη των Ελλήνων εναντίον των Τούρκων. Είχε συγκροτηθεί στρατόπεδο στο Λεβίδι από όλα τα χωριά εδώ γύρω και από τα Καλάβρητα. Όταν οι Τούρκοι αποφάσισαν να διαλύσουν αυτό το στρατόπεδο, ξεκίνησαν από την Τρίπολη μια ομάδα πεζών και ακολουθώντας το δρόμο Τρίπολη Κάψα Λεβίδι έφτασαν έξω από το Λεβίδι. Οι στρατοπεδευμένοι λοιπόν στο Λεβίδι αποφάσισαν να αντισταθούν, αλλά εκείνη τη στιγμή που ετοίμαζαν τα χαρακόμματα κλπ. Τους ειδοποιούν ότι από το γκάμπο του Σίνα έρχεται ομάδα υπέων.
και αναγκάστηκαν τότε να φύγουν και να πάνε προς τα μέρη τα βόρεια του δυτικά του Λεβιδίου πάνω στα υψώματα. 70 όμως παλικάρια με επικεφαλής τον Στριφτόμπολα κλείστηκαν μέσα στα σπίτια του Λεβιδίου και ο Στριφτόμπολας μέσα στα αργυραίικα σπίτια. Είχε μαζί του τον Κατριμουστάκη που ήταν πρωτοπαλικαρό του. Όταν έλαβαν τις θέσεις του και ήταν έτοιμοι να πολεμήσουν και να υποδεχτούν τους Τούρκους, μια βολίδα τουρκική περνάει από μια τρύπα στο σπίτι και τον βρίσκει στο λαιμό και τον άφησε νεκρό πριν καν το Στριφτόμπολα, πριν καν προλάβει να πολεμήσει. Εκείνη τη στιγμή ο Κατριμουστάκης που ήταν δίπλα του αναλαμβάνει τη διεύθυνση της μάχης, σκεπάζει τον Στριφτόμπολα με την κάπα του, λέγει στα παλικάρια ότι ο αρχηγός, ο καπετάνιος είναι κουρασμένος και κοιμάται και θα σας δίνω εγώ, θα σας τροφοδοτώ εγώ με μπαρουτόβολα. Τους έδωσε θάρρος, τους εμψύχωσε μέχρι που τους οδήγησε στη νίκη. Αυτός ήταν ο Κατριμουστάκης, τον οποίο τιμούμε σήμερα εδώ με την πρωτομία αυτή. Σκοτώθηκε στις 27 Οκτώβρου του 1827 κοντά στον πύργο στο κάτω Δάρα από προδοσία που έγιναν από κάποιους φιλότουρκους και Τούρκους της Βιτίνας. Αυτά ήθελα να σας πω με ολίγων για να μην σας κουράζω για τον καπετάν Αντώνη Δραβίλα και για τον Κατριμουστάκη. Τώρα να μου επιτρέψετε να αναφερθώ για λίγο σε αυτό το έργο που σήμερα τα αποκαλυπτήρια κάναμε. Οι πρωτομές αυτές αποτελούσαν όνειρο πολλών παλαιοπυργωτών. Από τότε που δημιουργήθηκε το ελληνικό κράτος, όλοι σκεφτόντουσαν πώς να τιμήσουν αυτούς τους δύο ήρωες. Αλλά τα μέσα και οι δυσκολίες που αντιμετώπιζαν ήσαν λίγα και οι δυσκολίες μεγάλες δεν κατάφεραν ποτέ να φτιάξουν αυτές τις δύο πρωτομές που ήταν όνειρο πολλών συγχωριανών μας. Εμείς όταν μπήκαμε στο Σύλλογο το 1992 των Παλαιοπυργωτών Αττικής, πρώτο μέλημά μας μεταξύ των άλλων στόχων μας ήταν να κάνουμε και τις πρωτομές αυτών των δύο ηρώων. Αλλά και εμείς δυστυχώς δεν είχαμε τα οικονομικά μέσα για να προχωρήσουμε σε αυτή τη διαδικασία. Μέχρι που βρέθηκε ο συμπατριώτης μας, ο Παναγιώτης ο Δραβίλας, ο οποίος οι περισσότεροι ξέρετε, αλλά όσοι δεν ξέρετε, κατάγεται εδώ από το χωριό μας, εδώ γεννήθηκε και έφυγε και πήγε στην Αμερική, ζει και εργάζεται στο Σικάγο και είχε σκοπό τη ζωή του, όπως μου έλεγε, να κάνει κάτι στο χωριό που να μείνει και να είναι σημαντικό. Του προτείναμε να χρηματοδοτήσει τις πρωτομές, το δέχτηκε με ευχαρίστηση και σήμερα είναι μπροστά σας αυτές οι δύο πρωτομές. Αγαπητέ Παναγιώτη Δραβίλα, η προσφορά του στο χωριό είναι ανεκτήμητη. Όπως γνωρίζεις και εσύ και όλοι μας εδώ, αρκετοί επώνυμοι και ανώνυμοι συμπολίτες μας έχουν κάνει πολλές ευεργεσίες και δωρεές στο χωριό. Αυτή η προσφορά η δική σου να είσαι σίγουρος ότι θα εκτιμηθεί ιδιαίτερος και θα παραμείνει στη μνήμη του σαν ένας άξιος ευεργέτης του χωριού μας. Μαζί με τις ευχαριστίες τις δικές μου και του συλλόγου μας και των πατριωτών και τις ευχές μας για υγεία και μακροημέρευση, σε καλώ να προσέλθεις δίπλα μου, η Δίνα, τη σημαία. Σε καλώ να προσέλθεις δίπλα μου και να παραλάβεις αυτή τη σημαία των Αποκαλυπτικών. Να συμπληρώσουμε τη σημερινή εκδήλωση. Σε ευχαριστώ πολύ. Αν έχεις κάτι να προσθέσεις, πολύ ευχαριστώ να σε ακούσουμε. Θα ήθελα να μεταφέρω τους πατριωτικούς χαιρετισμούς από όλους τους πατριώτες, συμπατριώτες, φίλους, χωριανούς και ιδιαίτερους αυτούς που έχουν συγγενείς στο Σικάγο. Όλοι σας χαιρετούν. Βαγγέλη, σε ευχαριστώ για τα ωραία σου λόγια και νομίζω τα συγχαρητήρια θα ανοίγουν σε σέναν, στον κύριο Φώτη Άνη, στον Γιάννη Χρόνη και το Θανάστο Σιάννη και οι υπόλοιποι συνεργάτες. Όπως ξέρουμε όλοι μας, η σκέψη η σκέψη είναι αυτή που πρέπει να συγχαρεί κάποιον. Η σκέψη είναι σε εσάς και μετά η πράξη. Όπως όλοι ξέρουμε, η ποινή τιμωρείται πρώτα, μετά τη σκέψη, μετά τη πράξη. Λοιπόν, τα συγχαρητήρια ανήκουν σε εσάς και όχι σε μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Δεν θα σας κουράσω πολύ ακόμα. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου, τον Αθανάσιο Σάνη, που είναι ο Θανάσης, κάπου εδώ ήταν.
Θανάση το Σάνιο, ο οποίος βοήθησε να κατασκευαστούν αυτά τα δύο βάθρα, να διαμορφωθεί ο χώρος με την επίβλεψή του και τη φροντίδα του, και έτσι σήμερα παρουσιάσαμε στο χώρο αυτό ένα πολύ ωραίο θέαμα. Θα ήθελα να τον καλέσω να έρθει κοντά μου να παραλάβει την άλλη σημαία, η οποία θα παραμείνει στο κοινοτικό γραφείο σαν ανάμνηση του σημερινού γεγονότος. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχηθώ χρόνια πολλά για σήμερα. Να ευχαριστήσω τον συμπατριώτη μας και φίλο Παναγιώτη για τη μεγάλη προσφορά. Καλή είναι και η δική μας δουλειά. Ποιο δίνεται η άμα δεν έχουμε και τη βοήθεια, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και εύχομαι να τον μιμηθούν και άλλοι για να κάνουμε και πιο ωραία πράγματα στο χωριό μας. Σας ευχαριστούμε πολύ και χρόνια πολλά. Θέλω να ευχαριστήσω το φίλο μου, τον γλύπτη και ζωγράφο, τον καθηγητή Γεώργιο Μαργαρίτη. Ο κύριος Μαργαρίτης είναι αυτός που έκανε αυτές τις δύο πρωτομές, ο οποίος είναι πτυχιούχος της Ανατολικής Σχολής Καλών Τεχνών, για την εξαίρετη καλλιτεχνική δημιουργία που μας παρουσίασε και που από σήμερα κοσμεί την πλατεία του χωριού μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν πολύ καλό το έργο σου. Δεν θέλω να κουράσω άλλο. Τώρα ακολουθεί μια δεξίωση, όπως ξέρετε, στην ταβέρνα του Κοτσίου, που είστε καλεσμένοι όλοι. Είναι προσφορά του συλλόγου μας. Ευχή μας και επιθυμία μας είστε να είσαστε όλοι εκεί. Έχουμε φαγητά και νηστίσιμα και μη νηστίσιμα. Να πιούμε ένα ποτήρι κρασί εις ανάμνηση του γεγονότος του σημερινού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας περιμένω εκεί πέρα. Μια φωτογραφία όλοι να βγάλουμε εδώ στις φωτομές. Όσοι μπορείτε να ανέβετε πάνω, ελάτε εδώ. Είδωσα, sections. I got them with sections, and I think I did the whole one. They have one section. Ο πρόεδρος είναι και πρόεδρο. Το διάβαζε μια μέρα, ο πρόεδρος είναι. Θα παρατήσω το ίδιο. Σιγά το παρατήσω τώρα, το παρατήσω. Βάλουμε λίγο σε ένα χαρτί, βάλουμε λίγο μαγκούλα. Σπαμακάλα. Λίγο πέτσα, δεν το πάρουμε. Μαγκούλα, μαγκούλα δεν λέει. Πρωινιάτικα. Πρωινιάτικα. Θα τους βάλουμε σε μια χαλιματσέτα. Γεια σου Χρήστο. Κάτω να δεις κάτω στο γούρο. Όταν θα μας πούνε την κεφάλαια του, είμαστε 4 και δεν μπορούμε να γίνει πότε τόσο. Θα πούνε ότι πήραμε κεφάλαια. Δεν με βγάζει να μας γιατί μας φέρει στο σήμερα. Τόση ώρα γιατί δεν έχει δεν έχει. Πάμε
Γεια σου Βαγγέλη. Έχεις δώσει κάτι για τη φλερίδα που στέλνει. Γεια σου Βαγγέλη. Να είσαι πρώτος, πάντα άξιος. Να είσαι καλά όλοι. Ευχαριστούμε.